Η δοκιμή αεροπερατότητας αποτελεί μία από τις πιο σημαντικές δοκιμές που μπορούμε να κάνουμε σε ένα κούφωμα και η οποία επηρεάζει σημαντικά την ενεργειακή απόδοση ενός σπιτιού. Ο αέρας που διαπερνά μέσα από το κούφωμα όταν αυτό είναι κλειστό ονομάζεται ακούσιος αερισμός, ειδικά το χειμώνα, έχει χαμηλή θερμοκρασία και αναγκάζει το σύστημα θέρμανσης της οικίας να δουλέψει περισσότερες ώρες, άρα έχουμε μεγαλύτερη κατανάλωση ενέργειας για την θέρμανση του σπιτιού αυτού. Η δοκιμή αυτή γίνεται σε ειδικό θάλαμο, ο οποίος προσομοιώνει τις καιρικές συνθήκες και συγκεκριμένα προσομοιώνει την ταχύτητα με την οποία ο άνεμος προσπίπτει πάνω στο σύστημά μας. Μέσω ειδικών αισθητήρων, ο θάλαμος έχει τη δυνατότητα να μετρήσει με ακρίβεια την ποσότητα του αέρα που διαπερνά μέσα από το κούφωμα και σε διαφορετικές ταχύτητες ανέμου. Η ποσότητα αυτή μετριέται σε κυβικά μέτρα ανά ώρα και τετραγωνικό μέτρο επιφάνειας του κουφώματος και ανάλογα με το αποτέλεσμα, το κούφωμα μπορεί να κατηγοριοποιηθεί σε μία από τις 4 πιθανές κλάσεις αεροπερατότητας. Η 4η κλάση είναι η πιο αυστηρή κλάση και προσπαθούμε πάντα σαν Alumil να σχεδιάζουμε τα συστήματά μας έτσι ώστε να έχουμε την ελάχιστη δυνατή αεροδιαφυγή.